Αγοράζοντας λοιπόν το χαρταετό από το εμπόριο, θα πρέπει και εμείς να βάλουμε το μεράκι μας για να έχει επιτυχία το πετέγμα την καθαρή Δευτέρα ή οποιαδήποτε άλλη μέρα θελήσουμε να πετάξουμε το χαρταετό μας. Βλέπουμε λοιπόν τα ζύγια. Υπάρχει το επάνω ζύγι, υπάρχει το κάτω ζύγι που δένεται η ουρά, στο κέντρο ακριβώς. Επίσης υπάρχει και το κεντρικό ζύγι που είναι ένας σπάνιος περασμένος πίσω επάνω στο σκελετό στη μέση και ανοίγοντας μια μικρή τρυπίτσα ακριβώς στο κέντρο του χαρταετού βγάζουμε το σπάνιο και το περνάμε μπροστά. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε το κεντρικό ζύγι. Στο σημείο αυτό, ακριβώς εδώ που σχηματίζεται αυτή η γωνία, επίσης μετράμε το κεντρικό σπάνιο για να υπολογίσουμε πώς θα δεθούν το κεντρικό ζύγι και ο σπάνιος. Μετράμε στο σημείο εδώ επάνω, αυτό. Είναι το σημείο που είναι τα οξά πηχάκια, είναι το σημείο που δέθηκε το επάνω ζύγι. Μετράμε λοιπόν έτσι και νομίζω αυτό το σημείο εδώ που βλέπουμε και το σημείο το κεντρικό εδώ είναι αυτά που θα ενωθούν, θα σχηματίσουν ένα ισοσκελές τρίγωνο και θα μπορέσει να πετάξει σωστά ο χαρταετός. Για χάρη συντομίας θα σας δείξω ολοκληρωμένα τα ζύγια. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ αφού δέθηκαν το κεντρικό ζύγι και ο κεντρικός σπάνιος με τον τρόπο που είπαμε, πώς σχηματίζεται ένα ισοσκελές τρίγωνο, πώς περισσεύει από το κεντρικό σπάνιο το κομμάτι αυτό για να δεθεί η καλούμπα επάνω ή οι καλούμπες στη συνέχεια εφόσον πάει ψηλά ο χαρταετός μας για να έχουμε έτσι επιτυχία. Προσέχουμε και πάλι λέω το κάτω ζύγι στο κέντρο να είναι δεμένη ουρά, τα ζύγια σωστά, ισοσκελές στο τρίγωνο, ο σπάγκος, σωστή επιλογή όσον αφορά την τοποθεσία να φυσάει, δεν πάμε σε κλειστούς χώρους και σε γούγο συνήθως επιλέγουμε υψώματα να φυσάει και τότε σίγουρα θα πάμε καλά. Καλή επιτυχία!